Are you excited? You will miss this. So how many weeks did you wear this? 4. 4 weeks? Almost 1 month, eh? Wow. So we're gonna say goodbye to your band-aid. Look at that. Very nice. Children are so happy. Taxi. No. Secondo sta? Oh. Uy. Oh, it's here. Για πες, πώς σου φάνηκε η εμπειρία? Ανυπομονής. Πού είσαι? Από την Ινδία και τις Φιλιππίνες. Οκ. Cross breed. Και δεν μου λες, μιλάς και Χίνδι και Τάγκαλ. Όχι ακόμα. Όχι, ακόμα πότε περιμένεις να τα μάθεις, ρε? Στα παιδιά έπρεπε να τα μάθεις, τώρα πάει. Δεν θέλει να μάθει. Να το μαθαίνω εγώ τα ελληνικά, δεν θα μάθεις εσύ. Μπορεί να το κρατήσω. Ναι, όλο δικό σου. Πάμε για κτηνογραφία. Εντάξει, τα κρίσουμε. Όχι. Πας για κτηνογραφία Ναι. και ξανά επανέλθεις εδώ, περιμένεις απ' έξω, σου φωνάξουμε με το όνομα, να τη δούμε λίγο. Εντάξει, ευχαριστώ. Okay.